Οι περισσότεροι άντρες πιστεύουν ότι αν μία γυναίκα δεν μπορεί να τους ξεχάσει, είναι λόγω της σωματικής της διάπλασης, των χρημάτων της ή επειδή την έκαναν να γελάσει τόσο πολύ ένα βράδυ. Όχι, σαρκικό, δεν ισχύει αυτό. Είμαι γυναίκα και θα σας πω τι πραγματικά συμβαίνει μέσα μας όταν ένας άντρας γίνεται αδύνατο να τον βγάλουμε από το μυαλό του. Δεν είναι το πρόσωπό του, δεν είναι το αυτοκίνητο που οδηγεί, είναι αυτά που λέει. Είναι οι ακριβείς λέξεις που επιλέγει, αλλά κανένας άντρας δεν ξέρει πώς να τις πει, μόνο ένας κύριος. Και σήμερα θα σας αποκαλύψω ποιες είναι αυτές οι 7 λέξεις. Γιατί έχουν τέτοια επίδραση στο γυναικείο μυαλό, σε ένα επίπεδο που συχνά ούτε η ίδια καταλαβαίνει πλήρως. Και πώς να τις φορέσετε με τρόπο που να μην φαίνεται υποκριτική, αλλά εντελώς φυσική μέσα σας. Αν θέλετε πραγματικό περιεχόμενο έλξης κάθε εβδομάδα, εγγραφείτε τώρα. Τι περιλαμβάνει αυτό το βίντεο, πρέπει να ακούσετε μέχρι το τέλος. Πριν μπω στις λέξεις, πρέπει να καταλάβετε κάτι θεμελιώδες, γιατί αν δεν το κάνετε, οι λέξεις από μόνες τους δεν πρόκειται να σας εξυπηρετήσουν. Και αυτό ακριβώς είναι το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι όταν μαθαίνουν κάτι καινούριο για την έλξη. Μαθαίνουν την επιφάνεια, επαναλαμβάνουν τις προτάσεις και δεν συμβαίνει τίποτα. Δεν συμβαίνει τίποτα επειδή οι λέξεις δεν είναι ο μηχανισμός. Οι λέξεις είναι μόνο το ορατό αποτέλεσμα, κάτι που συμβαίνει πρώτα μέσα στον άντρα. Και αυτό που συμβαίνει μέσα της είναι αυτό που αντιλαμβάνεται μια γυναίκα πριν καν επεξεργαστεί συνειδητά αυτό που της λες. Το έχω ζήσει. 2 άντρες μπορούν να μου πούν ακριβώς την ίδια πρόταση. Ο ένας την λέει και η πρόταση καταραίει. Ο άλλος το λέει και κάτι μέσα μου κινείται. Δεν είναι επειδή ο δεύτερος είναι πιο ελκυστικός ή ανώτερος. Είναι επειδή μιλάει από κάπου αλλού. Μίλα με βεβαιότητα. Μίλα ως κάποιος που ήδη ξέρει ποιος είναι, που δεν ψάχνει την έγκρισή μου σε κάθε παύση, που δεν μετράει τις αντιδράσεις μου για να αποφασίσει τι θα πει στη συνέχεια. Και αυτή η διαφορά, αν και δεν τη βλέπω με τα μάτια μου, τη νιώθω στο σώμα μου ακόμη και πριν τελειώσει η πρώτη προσευχή. Υπάρχει έρευνα από τον ψυχολόγο Σίντνεϊ Ζουράρντ που περνάει δεκαετίες αγνοούμενος σε συζητήσεις για την ανδρική έλξη. Ο Ζουράρ ανακάλυψε κάτι που φαίνεται αντιφατικό μέχρι να το καταλάβεις πραγματικά. Οι άνδρες που εμφανίζονται όπως είναι, που μιλούν ειλικρινά για αυτά που σκέφτονται και αισθάνονται χωρίς να προσποιούνται μυστήριο ή να συμπεριφέρονται αδιάφορα, θεωρούνται από τις γυναίκες πολύ πιο ελκυστικοί. Και δεν μιλάω για τους ευάλωτους που αναζητούν νύκτο, μιλάω για τους αυθεντικούς, αυτούς που λένε τα πράγματα όπως είναι, χωρίς δράμα και χωρίς φόβο. Ο Ζουράρ το ονόμασε ο διαφανής άντρας. Και χρόνια αργότερα, οι Collins και Miller επιβεβαίωσαν στις μελέτες τους ότι οι άνθρωποι που αποκαλύπτουν τον εαυτό τους σκόπιμα και με ακρίβεια, όχι μόνο ευχαριστούν περισσότερο, αλλά δημιουργούν μεγαλύτερη συναισθηματική αμοιβαιότητα στις συναντήσεις τους. Δηλαδή, όταν ένας άντρας λέει την αλήθεια, η γυναίκα ανταποκρίνεται με μεγαλύτερο συναισθηματικό βάθος. Όχι από ευγένεια ή ευγένεια, αλλά επειδή ο εγκέφαλος ερμηνεύει την αυθεντικότητα ως ένδειξη εμπιστοσύνης και η εμπιστοσύνη ενεργοποιεί τον δεσμό. Αυτό κάνει ένας κύριος, χωρίς παιχνίδια, χωρίς μυστήριο, χωρίς υπολογισμένα μηνύματα στις 2 το πρωί για να δεις αν θα ανταποκριθεί. Μίλα, πες πραγματικά πράγματα και πες τα με μια ηρεμία που δεν χρειάζεται επιβεβαίωση. Τώρα, υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να σας πω πριν μπω στις 7 λέξεις. Επειδή έχει να κάνει με τον τύπο της γυναίκας στην οποία αυτό λειτουργεί πιο δυναμικά. Και αν ο άντρας που της λέει να είναι 40, 45 ή 50 ετών, είναι ακόμη πιο σημαντικό να το καταλάβετε. Στα 20, μια γυναίκα μπορεί να ερωτευτεί το μυστήριο του άντρα που εξαφανίζεται, που αργεί να απαντήσει, που την κάνει να αναρωτιέται τι θα σκέφτεται. Αυτό το παιχνίδι λειτουργεί στα 20, επειδή ο νεαρός εγκέφαλος έχει τεράστια ανοχή στην ασάφεια και συγχέει το άγχος με την έλξη. Η νευροεπιστήμη το ονομάζει αυτό μεταφορά ενεργοποίησης. Η επιταχυνόμενη καρδιά, η αβεβαιότητα, το ανήσυχο μυαλό, όλα αυτά ερμηνεύονται ως επιθυμία. Και για χρόνια πολλές γυναίκες το ζούσαν αυτό και το ονόμαζαν αγάπη. Αλλά με τον καιρό κάτι αλλάζει. Η ώριμη γυναίκα ήδη αναγνωρίζει αυτό το μοτίβο. Ήδη ξέρει πώς να διακρίνει μεταξύ άγχους και πραγματικής έλξης. Δεν θέλει πλέον τον άντρα που την κάνει να αναρωτιέται. Θέλει τον άντρα που την κάνει να το γνωρίζει.
Και αυτός ο άντρας που μιλάει καθαρά, που αποκαλύπτει τον εαυτό του με πρόθεση, που ξέρει τι θέλει, στη ζωή μιας ώριμης γυναίκας γίνεται σχεδόν μια ανομαλία. Είναι τόσο σπάνιο που όταν εμφανίζεται είναι αδύνατο να το αγνοήσεις. Ναι, οι 7 λέξεις. Η πρώτη λέξη είναι θέλω, όχι θα μπορούσαμε, όχι αν θέλεις, όχι ίσως, όχι εσείς αποφασίζετε. Θέλω. Φαίνεται κάπως προφανές μέχρι να συνειδητοποιήσεις πως οι άντρες δεν το λένε ποτέ στην πραγματικότητα. Λένε αραιωμένες εκδοχές. Θα ήμουν ο μπαμπάς έξω. Πρέπει να κάνουμε κάτι, αν έχεις χρόνο. Και καθεμία από αυτές τις εκδοχές επικοινωνεί ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ότι ο άντρας δεν είναι σίγουρος, ότι περιμένει άδεια, ότι φοβάται ότι θα πει όχι. Μετά άφησε την πόρτα ανοιχτή για να μην νιώσεις εκτεθειμένη. Το πρόβλημα δεν είναι οι τακτικές. Το πρόβλημα είναι αυτό που μεταφέρει. Και τι τρανς